Τώρα, τα ίδια ακριβώς σποτ. Ρε παιδιά, ποιος είναι αυτός ο μυστήριος με τα γυαλιά που γυρνάει από το πρωί στο πάρκο? Κανένας τζαζεμένος θα είναι, μην δίνει σημασία. Αυτός σου ρε κατεμιά. Ρε φιλαράκι, να σε ρωτήσω κάτι. Πώς με λένε? Δεν ξέρω. Γάμο. Να σου πω κάτι. Γιατί τριγυρνάς στο πάρκο από το πρωί, ρε μπάρμπα? Κάτσε να σου πω το δράμα μου. Έχει από χθες το βράδυ που δεν θυμάμαι τίποτα. Μόνο κάτι χαζά για εκλογές. Κάτι επίσης για ποσοστά και ένα όνομα Αλέξης Τσίπρας. Λες να χάζεψα? Μάλλον. Α, θυμήθηκα και κάτι ακόμα. Πρωτογενές πλεόνασμα. Τι είναι αυτό? Ξέρει κανείς σας? Βοηθήστε ρε παιδιά. Μήπως έπαθες διάσηση ρε θείο? Ναι, αλλά δεν πονάει το κεφάλι μου. Λίγο πίσω πονάω όταν κάθομαι. Λέτε να έχω τίποτα αιμορροίδες? Άντε να φεύγω τώρα. Πόπο μάγκες κάψιμο. Λέμε την αλήθεια. Μετά από τέτοια φάπα ξέχασε και το όνομά του. Νέα Δημοκρατία. Πού είναι η μπάλα, ο ΕΟ?